Alfa Romeo επέστρεψε επιτέλους στην κατηγορία που την εκφράζει καλύτερα από όλες και η επιστροφή της είναι βροντερή. Η ιταλική μπερλίνα είναι σχεδιασμένη από το μηδέν, με το συνδυασμό κομψού και αθλητικού που οι Ιταλοί ξέρουν να μεταφέρουν από το χαρτί στο μέταλλο καλύτερα από τον καθένα. Η πισωκίνητη πλατφόρμα της θα χρησιμοποιηθεί και σε άλλα μοντέλα, όμως ουσιαστικά εξελίχθηκε με το βλέμμα στην κορυφαία έκδοση Quadrifoglio, που διαθέτει ό,τι πιο τεχνολογικά προηγμένο έχει η εταιρεία. Το τετράφυλλο τριφύλι είναι η απάντηση της BMW M3 και Mercedes AMG C63. Κάτω από το carbon capo, αυτό μεταφράζεται σε έναν biturbo V6 2,9 λίτρων που είναι εμπνευσμένος από τη Ferrari και αποδίδει 510 ύπους, αρκετούς για 0-100 σε μόλις 3,9 δευτερόλεπτα. Το γκάζι του δεν σε σοκάρει, έχει όμως την απόκριση, την ευστροφία και τον ήχο που χρειάζεται για να τον απολαμβάνεις, ενώ συνεργάζεται άψογα τόσο με το χειροκίνητο εξάρι, όσο και με το αυτόματο οχτάρι κυβότιο που είναι διαθέσιμα. Το απόσταγμα της οδηγικής δυναμικής της Giulia είναι η ισορροπία του άριστα ζυγισμένου πλαισίου, καθώς και η λειτουργία του διαφορικού, με τη βοήθεια ηλεκτρονικά ελεγχόμενων συμπλεκτών, κατανέμει ενεργά τη ροπή στους πίσω τροχούς και δίνει απόλυτο έλεγχο. Καθισμένος στην άψογη θέση της φινετσάτης και καλοφτιαγμένης καμπίνας, εντυπωσιάζεσαι από το πόσο εύκολα μπορείς να οδηγήσεις γρήγορα τη Giulia, ακόμα και στο πρόγραμμα Race, που σημαίνει ότι δεν έχεις κανένα ηλεκτρονικό έλεγχο της πρόσφυσης ή της ευστάθειας στη διάθεσή σου. Πρέπει απλώς να υπολογίζεις σωστά την ταχύτητα εισόδου, ώστε να πατήσεις σωστά η μουσούδα και μετά έχεις δύο επιλογές. Η πρώτη είναι να διαγράφεις τροχές ακριβίας με τη βοήθεια ενός τιμονιού με συγκλονιστική ακρίβεια και της ανάρτησης που ισοπεδώνει τα κέρδη της πίστας και ελέγχει τέλεια το αμάξωμα. Η δεύτερη είναι να εκμεταλλευτείς το απίστευτα φιλικό στήσιμο και να γλιστράς την ουρά από το πρωί μέχρι το βράδυ. Ό,τι και αν προτιμήσεις, η απόλαυση είναι δεδομένη με την κορυφαία Giulia, την οποία τελικά δεν χορταίνεις ούτε να βλέπεις, ούτε και να οδηγείς.